7 λάθη που κάνουν τα καλά παιδιά. 1. Να συγχωρείς τους ανθρώπους παρόλο που δεν αλλάζουν τη συμπεριφορά τους. 2. Να φροντίζεις όλους τους άλλους εκτός από εσένα. 3. Να μην μιλάς όταν κάποιος σου φέρεται άσχημα. 4. Να βρίσκεις δικαιολογίες και να μην ζητάς βοήθεια για να μην επιβαρύνεις κάποιον. 5. Να δεσμεύεσαι να βοηθήσεις κάποιον παρόλο που είσαι εξουθενωμένη. 6. Να μην κάνεις τίποτε για τις ανησυχίες τις δικές σου και όλα όσα σε αφορούν. 7. Να βρίσκεις δικαιολογίες πάντα για τη συμπεριφορά κάποιου που σε πληγώνει. Και η ερώτηση μου είναι, ως πότε θα είσαι το καλό παιδί για όλους τους άλλους?